Όλοι μυρωδιανοί. Βάλε ένα μουσικό χαλί λίγο κάτι. Όχι. Όλοι μυρωδιανοί απόψε. Στραπ, έπαιζε κανένα συνδικατό. Τώρα θα δω. Περάσαμε όμορφα. Δεν έχω το Έμορφα. Όχι μόνο όμορφα, ομορφότερα. Έμορφα. Υπέρ των έμορφων. Έμορφα. Κοίτα. Όσο πάει η ελληνική γραμματική στο όμορφο. Πόσο πάει. Και γαμώ όμορφα. Και γαμώ τα όμορφα. Μια δροσούλα όμορφη εκ Φενέων εκ του βορρά, η οποία ανέφερε προς νότον και απολαύσανε όλες εδώ οι επερχόμενοι μια νότα ομορφότατη και έχουν νιώσει κάτι το ωραίο στη ζωή τους. Να πω ειλικρινά στη ζωή του το Μυρωδάτο ήταν κάτι το όμορφο, το πρωτοκαστό, το πρωτοόμορφο και πρωτοοραματικό. Ειλικρινέστατα. Όσοι δεν το είδανε το χάσανε και ίσως δεν το ξαναδούνε. Δεν είναι Βόας, δεν είναι Κροταλίας. Μια όμορφη παντεσία. Η πόλη με τα 1000 χρώματα. Ναι, ναι. Με ποικίλα νότα FM. ομορφιάς Και τσαχκουνιάς. γενικής ηλικίας, από γυναεξή και τέκνης έως γερόντων, κάτι το εξωτικό μπορούμε να πούμε. Όσοι έχετε έρθει το έχετε νιώσει. Αυτοί που δεν έχετε έρθει το έχετε χάσει και ίσως δεν το ξαναδείτε. Ειλικρινέστατα, ένα ταπεραμέντο πανέμορφο σε αυτή τη βουνοπλαγιά που λέγεται χωριάτικα, στη δική μας τη γλώσσα τσιμεντάκι. Πώς Δημό? Πες το. Στη δική μας τη γλώσσα τσιμεντάκι, έτσι το γνωρίζουν οι χωρικοί, οι εντόπιοι. Είναι το τσιμεντάκι. Και αμέσως από κάτω. Και αμέσως από κάτω Παλιό Κάλφαρα. το παλιό Κάλφαρα που ατενίζει Και πιο κάτω, πώς είπε. το Πόστιπε και το Καράλτεπε, τα ατενίζει όλα και βλέπει το Αιγαίον Πέλαγος. Πιο κάτω Ανδριάδες. Και πιο κάτω Κυρελίκ. Γερλίκ, Βυσκιόν πάλι, Κιτζιόν και πάει όλα. Πιο κάτω θάλασσα. Καράγγελη θάλασσα Μυρωδάτο, η οποία έχει εξακουστεί σε ολόκληρη την Ελλάδα, για να μην σας πω τον ευρωπαϊκό κόσμο. Γιατί εμένα που με ακούτε, να μην περιαυτολογήσω. Δεν ξέρω αν με βλέπετε και εμένα το ίδιο με κάνει. Για να μην σας πω που με κάνει, το ίδιο με κάνει. Η παραλία Μυρωδάτο συνίσταται μία εκ της οποίας είναι η ωραιότερη της Ευρώπης. Πώς το λέω αυτό, δεν το λέω φευγάτος, το λέω κυριολεκτικά. Η παραλία Μυρωδάτου, η οποία εκτενίζεται από τα αρχαία άβυρα εκ του Δημοκρίτου και φτάνει έως τις εκδολές του Νέστου, το τέστην γύρω στα 20 χιλιόμετρα. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα ούτε στην Ευρώπη συνεχούμενη αμμώδες παραλία με αμποδιά σαν τη ζάχαρη άμμος,
φάρδος 100 μέτρα και μήκος 100 χιλιόμετρα δεν υπάρχει πουθενά, γιατί εγώ περπάτησα σε όλη την Ελλάδα. Μια παρόμοια παραλία υπάρχει στον Κορινό Κατερίνης, αλλά είναι στο ίμιση, με αμμωδιά κι έτσι. Μια άλλη εκτενέστερη παραλία είναι στο Ρέθινο Κρήτης, την οποία έχω περπατήσει, αλλά και αυτή δεν μετράει ούτε στο ίμιση του παντός από την παραλία Μυρωδάτου. Πάρε χαρτί, πάρε. Από εκεί και πέρα, άλλες παραλίες στην Ευρώπη, εγώ κυκλοφόρησα, αλλά δεν βρήκα. Πήγα στην Νάπολη της Ιταλίας, τα πράγματα ήταν θολά. Πήγα στο Ρίμινι, το ίδιο. Όλοι περπατούσανε σαν τους λελεκέδες και τους πελεκάνους μέχρι τα γόνατα και δεν τολμούσαν να βοτήξουν μέσα. Εγώ αυτά εγώ τα έχω ζήσει και τα έχω δει. Εγώ τα έχω ζήσει και δεν μπόρεσα να κάνω μπάνιο και στο Ρέθυμνο να το ξακουστώ. Τώρα από εκεί και πέρα πες ότι συνορεύουμε με πουλούστρα, μάγκανα, πες τις παραλίες. Λοιπόν, στην εκτενέστερη Ευρώπη δεν ειδηνήθη να οδηπορήσω ακόμη. Στη Βόρεια Ιταλία, όπως περπάτησα από Νάπολη και έτσι, ξέρω εγώ, δεν βρήκα κάτι το αξιοθαύμαστο, κάτι το έτσι να με εντυπωσιάσει. Λοιπόν, κάνω μια διακοπή και επιστρέφω τα του χωρικών, εδώ στα χωρικά ύδατα. Αυτά τα χωρικά ύδατα, τα οποία σας περιέγραψα εκ των προτέρων, ήθελα να καθορίσω λίγο τι τα σύνορα. Αυτά τα σύνορα έχουν σχέση με Πανενθαρές Πορτολάγος, εκεί που έχει γίνει πριν κάνα 2 χρόνια ένα μυστήριο de facto που δεν το γίνει στο μοναστηράκι και έτσι. Από εκεί, από το Πορτολάγος, από τις ακτιμές της λίμνης Μπουρού και έτσι να πούμε, το οποίο είναι ένα αξιοθαύμαστο τοπίο και εκτείνεται έως τις άλλες παρυφές προς νοτίως, προς τα Μάγκανα και έτσι, εκεί στο Καράσο, όπως λέγεται επί των αρχαίων χρόνων, ο Νέστος. Από εκεί και πέρα, ναι, ο Νέστος λέγεται και Καράσο. Καράσο, ναι, έτσι λέγεται ο Νέστος. Όπως και ο Εύρος λέγεται Μαρίτσα, ναι. Από εκεί και πέρα, σε αυτή την τοποθεσία, το μέρος το πιο να μην το πούμε το πιο όμορφο, 13 λεπτά το έπιασα. Στο YouTube αυτές οι παραλίες στο YouTube μέχρι 10 λεπτά μπορείς να ανεβάσεις. Μεταξύ Αυδείρων με εκβολές Νέστου, που ο Νέστος είναι ένα συσημασμένο τοπίο, το Δέλτα του Νέστο, το οποίο πρέπει να είναι σεβάσμιο λόγω χλωρίδας και πανίδας. Άντε μάζευτο. Αυτόν. Λόγω χρονίδας, επαναλαμβάνω, και πανίδας. Έχει ένα μέρος αχανές, Βάλτε αμάξι, κλιματισμούς, το οποίο όταν βλέπετε σε νιώθει σαν να βλέπεις μία έρημο όλο παραθαλάσσια, κάτι που έχει σχέση με ειρηνικό, με εκβολές ειρηνικού, Ατλαντικό,
Και κάτι το ασυνήθιστο θα το γεύσετε όταν το αγγίσετε, όταν το δοκιμάσετε και όταν το πλησιάσετε. Εδώ τελειώνουμε. Γεια σας. Ευχαριστώ για την ακροαματικότητα.